Καλησπέρα φίλοι μου, good evening my friends. Σήμερα είναι Κυριακή 16 Φλεβάρι. Βρίσκομαι στην Αθήνα, στο νομό Αττικής και συγκεκριμένα εδώ πέρα βλέπουμε την Καλλιτεχνούπολη, όπου έχω βρει ένα πολύ όμορφο έτσι δρόμο που οδηγεί σε αυτό το λόφο και έχουμε αυτή τη μοναδική θεά που βλέπουμε εδώ μπροστά. My friends, today it's 16 of February and I am in Athens, as you know, and in Attica. I'm in one area that they call it Kallitechnoupoli. Its meaning is the city of the arts. And I will explain you probably why they call it like that, I'm not sure. And it's fantastic, the view that we have here. And right now I'm in the hill that is really very beautiful, and you can see that it's no one here actually, it's very isolated. Λοιπόν, είμαστε περίπου στη Ραφήνα, από ό,τι είδα η Καλλιτεχνούπολη ανήκει στο νομό της Ραφίνας, αν δεν κάνω λάθος. Αν κάνω λάθος θα με διορθώσετε. Και τώρα θέλω να βάλω λίγο, να δω το Google Maps, ακριβώς να δούμε τη θέση που βρισκόμαστε. Αν και το άλλο τηλέφωνο δεν μπορώ εύκολα να το χειριστώ. So now I will try to open in my other mobile phone, if I put correct my password. That is not possible. Why? I will keep it with my other hand. But me, I will walk. Sorry, I don't have the keyboard, so I will move the video. Λοιπόν, προσπαθώ τώρα εγώ με το άλλο μου κινητό να βάλω το κωδικό μου και να σας δείξω περίπου στο Google Maps που βρισκόμαστε, γιατί και εγώ από γεωγραφία μην νομίζετε ότι σκαμπάζω πολλά. Λοιπόν, για να δούμε εδώ. So let's see here where we are exactly. Okay, I will find it first and then I will show you. I will show you the most beautiful part. Oh God, it's so difficult to use both hands. Είναι τόσο δύσκολο να χρησιμοποιείς και τα δυο σου χέρια με κινητά για να ρίξεις κάτι. Λοιπόν, πάνω κάτω το βρήκα, sorry, γι' αυτό. Γεια σου! Λοιπόν, δεν ξέρω αν φαίνεται, I don't know if you see, this is Attica, and where is the blue spot? It's the area that I'm here, you can see, and as you see now, mom and son, the cycling here, so it's like a park, this street that is not an asphalt here in the hill. Λοιπόν, οπότε είναι πάρκο αυτός ο λόφος. Είδαμε τη μαμά με το γιο της να κάνουν ποδήλατο, mountain bike, και βρισκόμαστε λοιπόν στο ύψος της Ραφίνας, κοντά στη Ραφίνα, για να το ζουμάρω πιο πολύ. Come on, I'm trying to zoom, but I have to put down my phone, otherwise it's not possible to do that. Λοιπόν, για να το ζουμάρω, να δούμε ακριβώς που είμαστε. Οπότε, δεν ξέρω αν το βλέπετε, εδώ είναι η Ραφίνα που δείχνει ο αντίχειράς μου. So, sorry, okay. Here is Rafina, and where is the blue spot? I'm in this hill. Τέλος πάντων, εγώ θα περπατάω. Πόσο δύσκολο είναι να χειριστείς με ένα χέρι. Τέλος πάντων, δεν μπορώ να το κάνω. Προσπαθώ να δω περίπου από το κέντρο της Αθήνας. Είναι αρκετά χιλιόμετρα. Πρέπει να είναι από το κέντρο της Αθήνας καμιά 40 χιλιόμετρα. So I think from the center of Athens must be around
40 kilometers. It's from the center of Athens is this area in the east part of Athens, of Attica, I can say it's better Attica. Attica is all the area that is included in Athens, and there are also other cities. Λοιπόν, στο νομό Αττικής, εδώ λοιπόν βλέπουμε την Καλλιτεχνούπολη. Ήρθα για καφέ με κάτι φίλους. Υπάρχει εδώ στην Καλλιτεχνούπολη μια πολύ ωραία καφετέρια, είναι του Δήμου, λέγεται View, δεν ξέρω αν κάποιοι από εσάς έχετε έρθει εδώ. Αν δεν έχετε έρθει να πάτε, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι σαν κιόσκι και αξίζει έτσι να κάτσετε εκεί. Έχει πολύ ωραίο καφέ, έχει ωραία σνακ να φάτε, είναι πάρα πολύ ωραία τέλος πάντων και έχει πολύ ωραία θέα, δηλαδή βλέπετε αυτό το σκηνικό. Βλέπουμε, δηλαδή τώρα κοιτάζουμε προς την ανατολική πλευρά της Αττικής. So in Kallitechnoupoli, the art city, the city of the artist probably, like this we can translate it. They have over there somewhere in the top, it's one very nice cafe bar, it's a kiosk, very big one kiosk, that you have this amazing view. And you can drink coffee and you can eat some snacks that they have, sandwich, burgers, pizza, or you know what they have in the snack bars. And I was with some friends there, so I was decided, you know, to walk here. I don't know many informations about this city, but I remember one friend of me before 15 years ago, he brought me again in this area, and we visit the same kiosk. The kiosk is there. Where is the tennis? The tennis. I will zoom to see. Λοιπόν, το κιόσκι, το view, βρίσκεται εδώ που είναι τα γήπεδα tennis. You see those tennis area. Over there is this kiosk. They call it View. So it's very beautiful. You can visit. It's from the community, this cafe. And look how beautiful is also this area. It's a park, a huge park, nothing building here. It's not allowed to build. And you know, before 7 years ago here they burned it, so it was forest, so now they protected for to don't get burned. Λοιπόν, εδώ πέρα ήταν, αν θυμάστε, το 2018 η μεγάλη φωτιά που είχαμε και προφανώς, εδώ στο μάτι, και προφανώς εδώ θέλουν να τα προστατέψουν και δεν χτίζουν και θα τα αναδασώσουν. So they're gonna make it again, they're gonna put trees here. They're gonna make it as it was before, a forest. So over there is Rafina, the city of Rafina. Από εδώ βλέπουμε λοιπόν την πόλη της Ραφίνας. Μπορούμε να κάνουμε και μια εκδρομούλα και στη Ραφίνα κάποια στιγμή, να το δείτε. Η περιοχή είναι πάρα πολύ όμορφη. Εγώ έχω μαγευτεί με εδώ το τοπίο που έχω δει. Δηλαδή το ωραίο είναι ότι είσαι στην Αθήνα, μπορείς να ξεφύγεις ανά πάσα στιγμή. Αν έχεις αυτοκίνητο, μπορείς να πας και να δεις έτσι μέρη που νομίζεις ότι πλέον δεν είσαι στην πόλη, αλλά είσαι στην επαρχία. Λοιπόν, υπάρχουν μέρη που μπορείς έτσι να είσαι απομονωμένος και να απολαύσεις τη φύση. Αυτή τη φύση τέλος πάντων που έχουμε εδώ. Εμένα μου αρέσει το σκηνικό. Βλέπω θάλασσα, που είμαι νησιώτης και δεν μπορώ χωρίς τη θάλασσα. Και βλέπω όλη αυτή την άπλα, βλέπω αυτά τα σύννεφα, βλέπω αυτή την ωραία διαρρύθμιση που έχουν αυτά τα σπίτια. Φυσικά, μάλλον η λογική μου λέει για να μένουν εδώ οι άνθρωποι πρέπει να είναι και οικονομικά ευκατάστατοι για να έχουν τέτοια σπίτια εδώ, δεν ξέρω. Πάντως λένε ότι εδώ μένουν καλλιτέχνες και ένας από τους καλλιτέχνες ήταν και ο Μίμης Πλέσας, ο οποίος μας άφησε πριν σχεδόν ένα χρόνο, πρόσφατα, τέλος πάντων, λιγότερο από χρόνο. Μεγάλος ηλικία βέβαια, ο δημοφιλής συνθέτης